Ο Παναθηναϊκός έχει ήδη συμφωνήσει με την Γκρέμιο για την μεταγραφή του ΤΕΤΕ που θα έχει τη μορφή δανεισμού με υποχρεωτική οψιόν αγοράς του χρόνου. Είναι κάτι δεδομένο, παιδιά. Ο ΤΕΤΕ φυσικά πρώτα συμφώνησε και ο μάνατζερ του με την Γκρέμιο και μετά η Γκρέμιο πλησίασε τον Παναθηναϊκό και συμφώνησαν σε όλα, όπως σας είπα, για μια μεταγραφή με τη μορφή δανεισμού με υποχρεωτική οψιόν αγοράς. Το ύψος της ακόμα δεν έχει γίνει γνωστό, αλλά σίγουρα δεν είναι πολύ μεγάλο ποσό. Είναι σίγουρα κάτω από τα 10 εκατομμύρια ευρώ. Και περιμένουμε να δούμε και τυπικά τις ανακοινώσεις μέσα στο αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα. Οπότε αποχαιρετάμε τον ΤΕΤΕ και ήδη έχει ξεκινήσει η διαδικασία από τον κορώνα ώστε να μπορέσει να βρει έναν εισάξιο ή και καλύτερο αντικαταστάτη του.